προβλήματα που ενδεχομένως οργανικά, σωματικά ή και ψυχολογικά μπορεί να έχετε. Και η κυρία Βουλουμάνου, Τίνα Βουλουμάνου για Τζόγλου, είναι κοντά μας, βελονίστρια, και ισχυρίζεται ότι έχει τη λύση. Ισχυρίζεται. Και το έχουν επιβεβαιώσει πολλοί φίλοι που έχουν επικοινωνήσει κατά καιρούς που έχουμε συναντηθεί τηλεοπτικά. Και έχουμε και ένα ζωντανό παράδειγμα σήμερα. Καλημέρα. Το όνομά σας? Αγγελική. Αγγελική μου, τι πρόβλημα είχες και απευθύνθηκες στην Τίνα? Έπαθα ένα μηνίσκο γύρω στις 15 Ιανουαρίου και μεταφέρθηκα στο νοσοκομείο, στα επίγοντα, όπου έγινε διάγνωση. Μηνίσκο από άθληση, επιβάρυνση, Όχι, απλά ορθοστασία. Ορθοστασία. Ναι, και ξαφνικά. Λόγω εργασίας κάνεις συγκεκριμένη δουλειά όπου είσαι όρθια? Να προσπαθήσουμε να κάνουμε τα πάντα πριν πάμε στον Ιστέρη για οποιαδήποτε πρόβλημα. Τι να μου κρατάς ένα tube κρατάω, μου έχει λίγο ενόπνευμα μέσα. Λοιπόν, και θα ήθελα, δεν θα κάνουμε ολοκληρωμένη θεραπεία σήμερα, απλώς θα δείξουμε περίπου πώς γίνεται η θεραπεία και πόσο απλοϊκή είναι. Απλή και γρήγορη, και πιστεύω πως όταν βλέπουμε μια θεραπεία σαν το βελονισμό, δεν είναι μια καινούρια θεραπεία, δεν είμαστε συνηθισμένοι σε αυτήν την εναλλακτική ιατρική ακόμη. Αλλά οι ισχυρισμοί μου, όπως είπατε νωρίτερα, είναι ότι κάνει η βελόνα πριν εισχωρήσει τη βελόνα στο σώμα. Όταν έχουμε ένα σημείο πόνου, σε οποιοδήποτε σημείο αυτό, υπάρχει μπλοκαρισμένη ενέργεια. Βάζοντας τη βελόνα μέσα, ξεμπλοκάρουμε αυτό το σημείο και κάνουμε αντιφλεγμονιστική δράση. Το είπα σωστά στο δυνατό της. Κάποια στιγμή θα έχει πρόβλημα και στη μέση. Ναι, σίγουρα. Σίγουρα. Λοιπόν, Τίνα μου, οι βελόνες που χρησιμοποιείς βέβαια για τον κάθε ασθενή εισαγωγικά είναι μιας χρήσης. Πάντα. Απολυμμένες λοιπόν με το ενόπνευμα. Πάντα. Λοιπόν, ένα σημείο. Και βρίσκει στα κέντρα του πόνου, έτσι. Μια άλλη μεσηβρινή είναι η σπλήνα. Ο άλλος μεσημβρινός λοιπόν είναι η σπλήνα. Βασικό σημείο. Φυσικά και δεν αισθάνεται τίποτα. Και βέβαια μαζί με τη σπλήνα μπορεί να υπάρχει και άλλα όργανα του σώματος. Ασφαλώς, όλα τα όργανα είναι ενωμένα. Συνδέονται. Και όλες οι ενέργειες είναι ενωμένες. Λοιπόν, και μετά ασφαλώς, αν ο ασθενής έχει κάποιο συγκεκριμένο σημείο πόνου, δεν είναι μόνο τα κλασικά σημεία, μπορεί να έχει ένα συγκεκριμένο σημείο πόνου. Αυτό λέγεται point H. Είναι σημείο πόνου και είμαστε υποχρεωμένοι να το πικάρουμε αυτό το σημείο. Να βάλεις μια βελόνα εκεί απάνω. Στο ακριβή σημείο του πόνου. Σημείο που πονάει. Η Αγγελική είχε ακριβή σημείο πόνου σε αυτό το σημείο εδώ, που ήταν extra meridian. Και πάντα το... Τι ήτανε, Τίνα μου? Ήταν extra, ήταν εκτός κλασικής κανάλι, δεν ήταν κλασικό κανάλι ενέργειας. Άρα έπρεπε να επέμβεις από αριστερό πόνο εδώ, από την κούραση είναι δεν ξέρω τι. Ναι, είναι συνήθως το πόνο στα αυτιά, δεν είναι μόνο, αρχίζει πιο πολύ με άγχος, με stress. Πηγαίνει όλο αυτό το άγχος που έχουμε καθημερινώς, πηγαίνει σε αυτό το σημείο. Σιγά σιγά όταν δεν θα κινούμε το σώμα μας κανονικά, τον αφιάνα μας, θα αποκτήσουμε μυϊκό πρόβλημα. Που θα μας κάνει να προλάβουμε. Ακόμα και το κάθισμα μπορεί να συμβεί αυτό. Ακόμα και την καρέκλα, ακόμα και 4 ώρες μπροστά στο κομπιούτερ. Ακόμα και τα χέρια μας σε υπερκόπωση. Όταν κάνουμε πολλές δουλειές και έχουμε υπερκόπωση στα χέρια μας, μπορούμε άνετα να προκαλέσουμε ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα αυγενικό και στην πλάτη μας. Όταν αρχίζουμε και νιώθουμε πάρα πολύ κούραση και νιώθουμε αυτό που λέμε κοινώς, πολλάς που νιώθει μια ιδιαίτερη κούραση και σφίξιμο στον αυγένα, μπορεί να έχει και λίγο πονοκέφαλο. Αυτό μπορεί να το νιώθετε κι εσείς αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα σημείο αυτή τη στιγμή μόνο, διότι θα ανοίξω τη μεσηβρινή. Ένα βασικό σημείο. Το μεσηβρινό είναι ακριβώς εδώ, στο κόκαλο. Ακριβώς. Σε τι θα βοηθήσει αυτό, Τίνα μου? Να ανοίξουμε όλη την ενέργεια σε όλη τη σπονδυλική στήλη. Να διοχετευτεί δηλαδή. Τις ενέργειες στο σημείο αυτό. Πρέπει να αισθανθείς ένα μούδιασμα, τίποτα άλλο. Το ένιωσα απευθείας. Αυτό είναι. Μια ζέστη, τίποτα άλλο. Αν αλλάξουμε τη στάση της πλάτης, γιατί πονάμε και τα χέρια μας, θα πονέσει και η μέση μας. Λύση έχεις για τους φίλους που είναι αναγκασμένοι να οδηγούν πάρα πολλές ώρες και να είναι σε μια συγκεκριμένη θέση, λόγω του ότι π.χ. να οδηγεί ταξί. Και συζητώ πολύ συχνά μαζί τους και οι περισσότεροι υποφέρουν είτε από τα παράθυρα από ψήξεις, είτε από τη μέση τους και τα πόδια τους. Προληπτική ιατρική. Μια φορά το μήνα μια θεραπεία να ανοίγουμε όλη τη σπονδυλική στήλη. Το πιο απλό. Δηλαδή να μην περιμένουμε να αρρωστήσουμε, γιατί θα αρρωστήσουμε αν κάνουμε αυτή τη. Άρα, ανά μήνα μπορούμε να κάνουμε μια μικρή συντήρηση